Το μεγάλο ξύπνημα του δάσους. Η άνοιξη έφτασε. Ο ήλιος είχε αρχίσει να ζεσταίνει το δάσος και οι πρώτες μαργαρίτες και παπαρούνες έβγαιναν μέσα από το χορτάρι. Τα πουλιά τιτίβιζαν και τραγουδούσαν χαρούμενα και ένα παλό αεράκι φυσούσε στο δάσος. Μέσα στη σπηλιά της Λίδας της νυχτερίδας τα ζωάκια άρχισαν να ξυπνάνε το ένα μετά το άλλο. Πρώτα ξύπνησε η Χελώνα. Άνοιξε τα μάτια της, τέντωσε τα ποδαράκια της, χασμουρήθηκε και είπε «Τι ωραία ζέστη! Μήπως ήρθε η άνοιξη?» Κάπου πιο πέρα το ρακούν σκούντιξε τον ασβό και του είπε υπναρά, ξύπνα, ήρθε η άνοιξη». Ο Ερμόλαος, ο σκατζόχυρος, ξύπνησε τρομαγμένος. Έβλεπε έναν φρικτό εφιάλτη. Έβλεπε ότι του έκλεβαν τα αγκάθια του και πετάχτηκε όρθιος, πιάνοντας την πλάτη του. «Ουφ», είπε. Όνειρο ήταν. Ξαφνικά, μέσα στη σπηλιά, ακούστηκε ένα «αψού». Ο βάτραχος Χιχιχώπης, ο χοροπηδιχτός, πετάχτηκε σαν ελαττήριο και είπε «Τι έγινε?» Το ίδιο και το ποντικάκι. Έπειτα τα μυρμήγκια άρχισαν να βγαίνουνε μέσα από το χώμα, έτοιμα για δουλειά, και τα σαλιγκάρια να βγάζουν το κεφαλάκι τους δειλά-δειλά από το κέλυφός τους. Ένα μυρμηγκάκι άρχισε να γαργαλάει το φιδογιατρό και ένα άλλο τσίμπησε απαλά την Σκιουρίνα και εκείνη είπε «Άουτς, με πόνεσες». «Ήρθε η άνοιξη», είπε το μυρμηγκάκι, «πρέπει να ξυπνήσεις». Ο φιδογιατρός και η Σκιουρίνα μάζεψαν τα εργαλεία τους και βγήκαν από τη σπηλιά. Όλα τα ζωάκια ξύπνησαν, όλα εκτός από τη Λίδα τη νυχτερίδα. Ξαφνικά ακούστηκε η φωνή της Λίνας της Αράχνης που μπήκε τρέχοντας στη σπηλιά. «Λίδα!» Μόλις όμως είδε τη Λίδα να κοιμάται, απογοητεύτηκε. «Μα γιατί κοιμάται ακόμα?» ρώτησε τα άλλα ζωάκια. «Ήρθε η άνοιξη και μου έχει λείψει τόσο πολύ. Ένα ολόκληρο χειμώνα την περιμένω να ξυπνήσει για να της πω πόσο πολύ μου έλειψε και να της χαρίσω την καρδιά που ήφανα για εκείνη και που έκανα τόσο κόπο να την κουβαλήσω στη σπηλιά». Τότε η Σαλαμάνδρα είπε στη Λίνα «Μη στεναχωριέσαι. Η Λίδα είναι νυχτόβιο ζωάκι και θα ξυπνήσει το βράδυ, όπως όλες οι νυχτερίδες». Η Λίδα η νυχτερίδα, εν τω μεταξύ, είχε βυθιστεί στα όνειρά της. Έβλεπε την καλύτερη της φίλη, τη Λίνα, στον ύπνο της. Έπαιζαν, κρυφτό, κυνηγητό, τρέχανε, πηγαίνανε βόλτες και γελάγανε με τα αστεία που έλεγαν. Η Λίνα, μέχρι να ξυπνήσει η καλύτερη της φίλη, έπαιξε στο δάσος με τα άλλα ζωάκια και λίγο πριν νυχτώσει ετοίμασε μια υπέροχη σούπα για τη φίλη της. Έπειτα την περίμενε να ξυπνήσει. Το βράδυ έφτασε. Η Λίδα άνοιξε ξαφνικά τα μάτια της μέσα στο σκοτάδι, τέντωσε τα μεγάλα φτερά της και φώναξε όσο πιο δυνατά μπορούσε «Λίνα!» και έτρεξε να αγκαλιάσει τη φίλη της. Αγκαλιάστηκαν σφιχτά και έκλαψαν από χαρά. «Μου έλειψες», είπε η Λίδα. «Πώς πέρασες το χειμώνα σου?» «Όχι και τόσο καλά», είπε η Λίνα. «Μετρούσα τις ημέρες για να ξυπνήσω
και ήφανα αυτή την καρδιά για να σου τη δώσω όταν ξυπνήσεις. Έπειτα έφαγαν και ξενύχτησαν όλο το βράδυ λέγοντας τις περιπέτειες που πέρασε η Λίνα για να κουβαλήσει την καρδιά στη σπηλιά. Ενώ η Λίδα της είπε τι ονειρευόταν όλον αυτό τον καιρό. Την επόμενη μέρα όλα τα ζωάκια συναντήθηκαν στο δάσος. Έπαιξαν όλα μαζί κυνηγητό, μπάλα, κρυφτό και πήγαν στην παιδική χαρά. Έπειτα συμφώνησαν να κάνουν μια μεγάλη γιορτή για να καλωσορίσουν την Άνοιξη και να γιορτάσουν το ξύπνημά τους στη Μεγάλη Βελανιδιά. Έγραψαν ένα μεγάλο μήνυμα και το έβαλαν στον κορμό ενός δέντρου για να το δουν όλα τα ζωάκια του δάσους. Την Κυριακή το πρωί στις 10 θα έχουμε γιορτή κάτω από τη Μεγάλη Βελανιδιά του δάσους. Τα ζωάκια είχαν ετοιμάσει πεντανόστιμα φαγητά, γλυκά και παγωτά. Λίγο πριν σηκωθούν για να χορέψουν, είδαν τη φίλη τους τη Λώνα, την Χελώνα, μαζί με το Χελιδόνι που είχε γυρίσει για την Άνοιξη. Η Λώνα τους αγκάλιασε όλους και τους διηγήθηκε τις περιπέτειές της. Ότι δεν πρόλαβε να μπει στη σπηλιά, ότι χάθηκε και ότι την φιλοξένησαν όλο το χειμώνα τα παιδιά και οι δασκάλες του 21ου νηπιαγωγείου δράμας και τους έμαθε και το τραγουδάκι που τις έφτιαξαν τα παιδιά. Λώνα, είμαι η Χελώνα και τη ζωή μου τη σώσαν τα παιδιά. Λώνα, είμαι η Χελώνα, νηπιαγωγείο πάω, μένω τώρα πια. Ύστερα χόρεψαν όλοι μαζί και όταν βράδιασε πήγαν όλοι για ύπνο στις φωλιές τους. Όλοι εκτός από τη Λίδα, τη νυχτερίδα.